τον κόσμο. Κατέβες ταχύτητα. Μετά το διαφημιστικό διάλειμμα, ο Άρης Παπηδάκης επιτέλους θα μας πει τα αθλητικά νέα, γιατί και εγώ και θέλουμε να ξέρουμε τι γίνεται. Πριν όμως να σας ενημερώσω ότι κυκλοφοριακά πάμε εξαιρετικά. Τουλάχιστον 2-3 που μου διαφωνήσατε με την περιφερειακή μου είπατε πολύ ευχάριστα νέα. Η αλήθεια είναι ότι δεν τα περίμενα με τέτοιο καιρό, αλλά μακάρι να συνεχίσουμε έτσι. Σε πολύ λίγο θετική ενημέρωση. Τι λες, τα μαζεύουμε? Εφέλε ψύχρα, γιατί όχι? Τι λες, άμα πάρουμε